Φίλες και φίλοι, στα πλαίσια της εκδήλωσης της 3ης 15 Οκτωβρίου στα γραφεία της ΕΣΥΑΕΑΣ με θέμα «Υπάρχει δρόμος για την ειρήνη, η πόλεμη του ΝΑΤΟ και η θέση της Ελλάδας», βρεθήκαμε σήμερα με τον Δημήτρη τον Πελαντή από τους Δρόμους για την Ελευθερία και τον Γιάννη τον Ραχιώτη από την Πλατφόρμα Ανεξαρτησίας για να κάνουμε μια εισαγωγική συζήτηση. Πριν φτάσουμε στην ειρήνη, καλό θα ήταν νομίζω να μιλήσουμε για το ποιοι είναι αυτοί οι πόλεμοι και κάποια στοιχεία που μας αφορούν. Το λόγο τον έχει ο Γιάννης. Γεια σας. Δυστυχώς ζούμε σε μια εποχή που η Δύση οθεί σε γενικευμένη σύγκρουση σε τρία μέτωπα. Στην Ουκρανία-Ρωσία, στη Μέση Ανατολή και στη θάλασσα της Νότιας Κίνας. Να πούμε πρώτα τι εννοούμε με τη λέξη Δύση. Εννοούμε πρώτα τις Ηνωμένες Πολιτείες, τους στενούς συμμάχους τους στην Κεντρική Ευρώπη, δηλαδή τις πρώην απικιακές δυνάμεις της Ευρώπης και τις τρεις μεγάλες αγγλοσαξονικές χώρες, τις Ηνωμένες Πολιτείες, τον Καναδά και την Αυστραλία. Το βασικό πολεμικό εργαλείο της Δύσης σήμερα είναι το ΝΑΤΟ, όχι μόνο στο ευρωπαϊκό επίπεδο, αλλά παγκοσμίως. Από κοντά, σαν εργαλείο του ιμπεριαλισμού πρέπει να θεωρούμε και την Ευρωπαϊκή Ένωση, ταυτίζονται άλλωστε σε μεγάλο βαθμό τα κράτη που συμμετέχουν και στους δύο οργανισμούς, σαν το οικονομικό εργαλείο και όχι μόνο του ιμπεριαλισμού. Επιχειρείται μια κλιμάκωση σήμερα στα παγκόσμια πράγματα, κλιμάκωση των πολέμων που είναι ήδη σε εξέλιξη. Η Δύση δεν ενδιαφέρεται σήμερα αν την κλιμάκωση θα τη βαφτίσουμε ή θα είναι παγκόσμιος πόλεμος, αν θα είναι περιφερειακός πόλεμος ή αν θα είναι περιφερειακή πόλεμη πολύ μεγαλύτερης έντασης από αυτό που βλέπουμε σήμερα. Αυτό όμως είναι αυτό που επιδιώκουν. Οι στόχοι τους είναι σαφέστατοι. Όσον αφορά τη Ρωσία, στόχος είναι ήττα της Ρωσίας και διάσπαση της χώρας και σαν πρώτο βήμα ένας παρατεταμένος πόλεμος που θα εμπλέκει τη Ρωσία σε συνοριακές συγκρούσεις οι οποίες δεν θα έχουν τελειωμό. Όσον αφορά τη Δυτική Ασία, δηλαδή την περιοχή από το Ιράν μέχρι την Ανατολική Μεσόγειο, ο στόχος τους είναι η ολοκληρωτική επικράτησή τους, η ολοκληρωτική επικράτηση της Δύσης. Αυτό σημαίνει πλήρη συντριβή του άξονα της αντίστασης και εφαρμογή του σχεδίου για τη Νέα Μέση Ανατολή που ήδη έχει διακηρυχθεί από τον πατέρα Μπούς και υλοποιείται μέχρι σήμερα. Όσον αφορά την Ανατολική Ασία, σε πρώτο πλάνο τους ενδιαφέρει ο εγκλωβισμός της Κίνας σε διαρκείς συγκρούσεις και τριβές στη θάλασσα της Νότιας Κίνας με την Ταϊβάν και τις Φιλιππίνες και σε πιο μακροπρόθεσμο επίπεδο ο πόλεμος με την Κίνα και η συντριβή της, η συρρίκνωσή της. Όλο αυτό μαζί είναι ο αγώνας για την παγκόσμια κυριαρχία των Ηνωμένων Πολιτειών. Είναι ο αγώνας τους για τη συνέχιση του μονοπολικού καθεστώτος, του μονοπολικού κόσμου, τον οποίο βιώνουμε σήμερα με πολύ καταστροφικές συνέπειες για όλους τους λαούς του πλανήτη. Τυχόν επιτυχία των δυτικών δυνάμεων σε αυτή τη σύγκρουση θα φέρει καταστροφικά αποτελέσματα για όλους. Η ισχυρή Δύση είναι ακριβώς το αντίθετο από την ειρήνη. Δεν μπορεί να υπάρξει η ειρήνη με ισχυρή Δύση, γιατί ο κεντρικός στόχος της Δύσης σήμερα είναι η παγκόσμια κυριαρχία και αυτό μπορεί να επιτευχθεί μόνο με πόλεμο. Πώς μπορεί να απαντηθεί αυτή η δυτική πολιτική? Πρώτον, με ήττα των ΗΠΑ στους πολέμους που διεξάγουν αυτή τη στιγμή. Συμβολή μας σε αυτό, σαν ελληνικός λαός, σαν χώρα, θα είναι η απομάκρυνσή μας από τη συμμετοχή στους πολέμους που διεξάγει η Δύση. Δεύτερον, με συρρίκνωση του ΝΑΤΟ, συρρίκνωση της ισχύως που έχει το ΝΑΤΟ. Αυτό δεν είναι ένα καθήκον που θα τα αφήσουμε όταν κάποτε διαλυθεί το ΝΑΤΟ, όταν κάποτε αποφασίσουν όλοι να διαλύσουν το ΝΑΤΟ ή την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί δεν θα τους χρειάζεται πλέον. Τώρα είναι ο καιρός για να αποχωρήσουν οι περιφερειακές χώρες από το ΝΑΤΟ, συρρικνώνοντας έτσι την πολεμική του ικανότητα.
Αυτό φυσικά δεν μπορεί να υλοποιηθεί από το δικό μας υποτελές πολιτικό σύστημα. Χρειαζόμαστε νέους πολιτικούς σχηματισμούς, νέους φορείς που θα ιδρυθούν, νέα πολιτικά δίκτυα που θα ηγηθούν αυτής της προσπάθειας. Γιάννη, σε ευχαριστούμε. Θεωρώ ότι περιέγραψες επί της ουσίας το δίπολο το οποίο αυτή τη στιγμή λειτουργεί στις πολεμικές συγκρούσεις. Θα ήθελα να πάμε στον Δημήτρη με το σκεπτικό του ότι εάν θεωρήσουμε ότι υπάρχει δρόμος για ειρήνη και πρέπει να θεωρούμε ότι πάντοτε θα υπάρχει δρόμος για ειρήνη, ποια είναι η θέση της Ελλάδας σε αυτή τη διαδικασία, στην προσπάθεια για να υπάρξει δρόμος για ειρήνη? Ωραία. Το πρώτο που πρέπει να πω, και πρέπει να το πούμε με απόλυτη, με κρυστάλλινη καθαρότητα, είναι ότι βρισκόμαστε σε μια ως ανθρωπότητα, όχι μόνο ως Ευρώπη, ως ανθρωπότητα, βρισκόμαστε στο χείλος του γκρεμού. Ουσιαστικά έχει ξεκινήσει σε δύο μέτωπα ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Όπως πολύ σωστά είπε ο Γιάννης Ραχιώτης, μπορεί να μεταφερθεί και σε έναν τρίτο. Και όλοι οι σοβαροί αναλυτές λένε ότι αυτό έχει μέσα τη δυναμική να φτάσει ακόμα και σε πυρηνικό πόλεμο. Δεν είναι κινδυνολογία, είναι πραγματικότητα. Την ίδια στιγμή παρατηρούμε ότι έχουμε ένα μίνι προς το παρόν, αλλά πολύ σημαντικό ολοκαύτωμα, μια γενοκτονία των Παλαιστινίων, των Λιβανέζων και των Αράβων στη Μέση Ανατολή από τη μεριά του σιωνιστικού κράτους του Ισραήλ. Είναι προφανές ότι πρέπει να υπάρξει στην Ελλάδα και στην Ευρώπη και παντού ένα μεγάλο αντιπολεμικό κίνημα. Δεν είναι δυνατόν η ελληνική κοινωνία να ασχολείται μόνο με δευτερεύοντα ζητήματα, με ποδόσφαιρο, με influencer κλπ. Και να αγνοούμε το γεγονός ότι θα εμπλακούμε άμεσα, διότι υπάρχει η Κύπρος, υπάρχει η Σούδα. Είναι βάσεις από τις οποίες, ας πούμε, το Ισραήλ ενισχύει την γενοκτονική πολιτική του. Η Ελλάδα, λοιπόν, θα εμπλακεί σε αυτόν τον πόλεμο. Η μόνη ριζική λύση σε σχέση με αυτό είναι η ανάπτυξη ενός αντιπολεμικού κινήματος που θα συμβαδίζει με το αίτημα για εθνική ανεξαρτησία και για αποχώρηση από το ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση, που είναι βασικοί άξονες του πολέμου του ιμπεριαλισμού εναντίον των λαών. Ταυτόχρονα όμως πρέπει να πούμε κιόλας ότι στην Ελλάδα υπάρχει μαζί με την ενίσχυση τη σημαντική του Ισραήλ και των ΗΠΑ, είναι γνωστό ότι πολύ μεγάλα οπλικά συστήματα έχουν φύγει από τα ελληνικά νησιά που κάλυπταν αμυντικές ανάγκες και έχουν πάει στην Ουκρανία. Πρέπει να δούμε και ποια είναι η πραγματικότητα σήμερα στην Ελλάδα. Η πραγματικότητα σήμερα στην Ελλάδα είναι ότι ενώ τυπικά το πολίτευμα είναι κοινοβουλευτική, προεδρευόμενη δημοκρατία, έχουμε ένα μονοκομματικό κράτος. Αυτό δεν σημαίνει ότι απαγορεύεται να έχει ένα άλλο κόμμα. Σημαίνει όμως ότι η αντιπολίτευση σε αυτόν τον χώρο που λέμε σχηματικά κέντρο-κέντρο-αριστερά έχει διαλυθεί. Παρατηρούμε φαινόμενα εξαιρετικής γελιοποίησης όπως αυτά με τη συρρίκνωση και διάλυση του ΣΥΡΙΖΑ, Κασελάκης κλπ. Αλλά και με την κρίση του ΠΑΣΟΚ. Και έχουμε ένα τελείως ασύμετρο κομματικό σύστημα. Και την ίδια στιγμή δεν έχουμε αριστερά. Δεν έχουμε αριστερά υπό την έννοια ότι η αριστερά παρακολουθεί με απάθεια τους ιμπεριαλιστικούς πολέμους, προσπαθεί να το παίξει διαιτητής των ίσων αποστάσεων, πράγμα που δεν είναι υπέρ της ειρήνης, είναι αντίθετο στο να υπάρξει ένα κίνημα υπέρ της ειρήνης και ταυτόχρονα είναι μια αριστερά που δεν έχει ταξικό πρόσημο, που δεν ενισχύει τους κοινωνικούς αγώνες και που δεν αντιστρατεύεται τον ατομικισμό των κινημάτων woke κλπ. Βλέπουμε λοιπόν ότι υπάρχει ο χώρος για ένα πολιτικό μέτωπο δυνάμεων, για ένα νέο πολιτικό φορέα και οι συλλογικότητες που παίρνουμε αυτή την πρωτοβουλία θέλουμε μαζί και με άλλους και με άλλες συλλογικότητες και με πολλούς αγωνιστές να κινηθούμε σε αυτήν την πολιτική κατεύθυνση. Αυτή είναι η πολιτική μας στρατηγική. Διότι πρέπει να υπάρξει αντιπολίτευση και πρέπει να υπάρξει ένας ισχυρός πόλος κατά του ιμπεριαλισμού και υπέρ της ειρήνης. Κλείνοντας, λέω ότι η ειρήνη, το αίτημα της ειρήνης δεν είναι ένα αίτημα η βία είναι κακό και η ειρήνη είναι καλό, δεν είναι ένας γενικόλογος πασιφισμός, είναι και υποστήριξη των δίκαιων πολέμων. Δεν μπορεί να υπάρξει ειρήνη χωρίς υποστήριξη των δίκαιων πολέμων, χωρίς υποστήριξη των Αράβων και των Παλαιστινίων και των Λιβανέζων και του άξονα της αντίστασης και χωρίς υποστήριξη εκείνων που παλεύουν κατά του ΝΑΤΟ στην Ουκρανία. Ευχαριστώ.
Ευχαριστούμε τον Δημήτρη. Γιάννη και Δημήτρη, δεν θα επεκταθούμε περισσότερο στη σημερινή συζήτηση που έχουμε, γιατί έτσι κι αλλιώς σας περιμένουμε την Τρίτη, 15 Οκτώβρη, στις 6:30 το απόγευμα, στα γραφεία της ΕΣΥΑ, όπου θα γίνει διεξοδική συζήτηση με θέμα «Υπάρχει δρόμος για την ειρήνη, η πόλεμη του ΝΑΤΟ και η θέση της Ελλάδας». Μείνετε συντονισμένοι μέχρι την Τρίτη, Βενσερέμος.